έχω, άραγε γιατί να σ' αγαπώ. Κι όλοι απορούν γιατί να είσαι εσύ. Σώμα μου, μυαλό μου, Ακόμα να γυρίσεις σουρτούκο. Αχ, που τύχει. Είμαι γυναίκα του γλέντιου και δεν υπολογίζεται. Έτσι το πιάνω το καιρό, έτσι τον αρμενίζω. Καλώς την αρμενίστρια. Πού αρμένιζες πάλι? Πού τίμη στη λαϊκή ήμουνα. Κάνω οικονομία σαν όλες τις γυναίκες. Να βρω τη φτηνή τη μελιτζάνα, τη φτηνή μπάμια, τη φτηνή ντομάτα, το φτηνό αγκούρι. 2 ώρες στη λαϊκή διάλεγες αγκούρια. Δεν είναι εύκολο να διαλέξεις το καλτάλληλο αγκούρι, εντάξει. Το αγκούρι Ναι. θέλει μια τεχνική. Πρέπει να το πιάσεις, να το νιώσεις, να δεις αν είναι σκληρό, ολόκληρο. Έχει μικρά μυστικά το αγκούρι. Ναι. Δεν πρέπει να ζουμπιέται το αγκούρι, όπως κάτι άλλα. Πες μου λοιπόν για τα μικρά μυστικά του αγκουριού. Το αγκούρι, Τίμη, Ναι. πρέπει πρώτα να δημιουργεί ευχαρίστηση στο χέρι. Αφού το πιάσεις, πρέπει να το πας πάνω κάτω, τουλάχιστον 30 φορές πριν το αγοράσεις. Τι κάνεις, μωρή? Πας και παίζεις τα αγκούρια της λαϊκής. Βλέπει ο κόσμος μια τρελή στη λαϊκή να αγκουρό χτυπιέται. Τι άλλο πήρες? Μπανάνες! Με την ίδια τεχνική. Τα διάλεξες τις μπανάνες. Και καρότα, εντάξει! Μόνο μακρουλά αγόρασε σήμερα στη λαϊκή. Τι να κάνω, παρηγοριέμαι. Έτσι νομίζεις ότι ονειρευόμουν τη ζωή μου όταν τελείωσα τον αμάραντο. Έκανα όνειρα που μου τα έκανες. Εφιάλτες. Τι θα μπορούσε να γίνεις, μωρή, εσύ? Τι θα μπορούσες? Δεν θα μπορούσα εγώ να τσουλάω στον πάγο φέτος, που πήραν τη γρουσούσα την Κωστέτσα. Ή μήπως δεν θα μπορούσα εγώ να κάνω την καριέρα του Τρίφωνα που είναι κι άσχημη και κάνει και καριέρα. Τι καριέρα κάνει ο Τρίφωνας, καλέ? Πάρ' το τηλεκοντρόλ και πάτα. Όποιο κανάλι και να πετύχει ο Τρίφωνας θα μιλάει. Παίζει παντού. Μόνο στην κυβέρνηση Σωτηρίας δεν τον βάλανε. Μόνο Υπουργείο δεν του δώσανε. Χώρα που έχει δει τον Άδων Υπουργό μπορεί να τα δει τα πάντα. Αυτό έχω να σου πω μονάχα. Όχι ο Τρίφωνας Υπουργός Ναυτιλίας. Έχει τελειώσει αμάραντο. Τι θα έκανε ο Τρίφωνας στο Υπουργείο Ναυτιλίας? Θα έπαιρνε στους ναύτες έναν και θα σου άλλαζε κουπ. Γιατί το μαλλί χαλάει στη φρεγάτα, μην νομίζεις. Ναι. Και θα ήταν ο Τρίφωνας πιασμένος στα κατάρτια να βάζει λάκ στους ναύτες. Πώς βρέθηκε ο Τρίφωνας στο θέατρο? Το θέατρο. Κάνει θέατρο. Κάνει θέατρο. Αυτό μου κόστισε. Μου κόστισε. Μην το καταπιείς τώρα. Πάμε στη στεναχώρια. Θέατρο. Και δεν έχουν σηκωθεί ακόμα τα σανίδια να τη χτυπήσουνε. Δίνει θάρρος στα σανίδια, γιατί αφού παίζει την ταινίση και δεν έχουν σηκωθεί τα σανίδια, σου λέει δοκιμάσω κι εγώ. Έχω μάθει Ναι. ότι του έχει κάνει πρόταση ταινίση να παίξουν μαζί. Ναι. Θα συναντηθούν τα ταλέντα. Αν παίξουν μαζί αυτοί θα ξυλωθούν τα καθίσματα, θα φύγουν. Θα φύγουν καρέκλες από το θέατρο. Η ταινίση θα παίξει. Την έξοδο κινδύνου. Και αυτός το διάλειμμα. Η Μιμή Ναι. θα παίξει την Εβίτα και ο Τρίφωνας θα παίξει το Τζε. Στο Τσε. Το Τσεκεβάρα. Τσεκεβάρα τον δεν λες. Όλη η Ελλάδα βλέπει αναπνέηση με τον Τρίφωνα. Παλιά που ήταν και ο Παπανδρέου, ήταν 2 που διασκέδαζαν τον κόσμο. Τώρα έχει φύγει ο Παπανδρέου και έχει μείνει ο Τρίφωνας μονοπόλιο στη διασκέδαση. Δεν μπορώ να παίξω εγώ το ρόλο του στο θέατρο. Τι παίζει, παιδί μου? Κάνει ένα γιο. Κοντραρόλος. Δεν μπορώ να παίξω εγώ το γιο. Και την κόρη μπορείς. Και τη μάνα μπορείς. Τη μάνα μπορείς να την παίξεις εσύ καλύτερα που έχεις και την Ας ηλικία το της. διάλο, Μαργαρίδα. Ας το διάλο. Πατώ εδώ, Ας πατώ. το διάλο. Γελία κοντή. Θα πεις εμένα ότι έχω την ηλικία της μάνας. Μάνα κουράγιο. Αν αύριο Τίμη χάσω και αυτό το ρόλο στην ακρόαση, θα μπω κάτω από το σεσουάρ, θα τα ανάψω και θα μου κάψω τη ρίζα. Ποια ακρόαση. Για μίλα μου. Ανεβαίνει στην Επίδαυρο το καλοκαίρι ο Ιδίποδας. Αυτός που βγάζει τα μάτια του. Ναι. Και εσύ τι θα παίξεις? Το λόγο που τα βγάζει. Εγώ θα παίξω
φτιάξω τον ίδιο τον ειδίποδα. Α, θα βγάλει τα μάτια του νωρίτερα ο κόσμος. Αν δει εσένα ειδίποδα. Και έχω μάθει ότι θα πάει στην ακρόαση και ο Τρίφωνας. Αλλά μόνο εγώ έχω κάνει καταπληκτική διασκευή στο έργο και έχω βρει πως θα ερμηνεύσω το ρόλο. Πώς, για δείξε τον άνθρωπό σου. Ξεδίπλωσε το ταλέντο εδώ. Σκηνή εδώ, κομμωτήριο, μπρος. Παίξε. Λοιπόν. Αυτός. Ναι. Μόλις χάνει το φως του. Ναι. Παθαίνει αυτό που παθαίνουν οι παίχτες του blackout. Τον τρομάζουν όλα γύρω του. Όλος ο μονόλογος θα είναι σαν να πιάνει αράχνες, κάλτσες, μασχάλες, φίδια, καβούρια. Ενώ θα βρίσκεται ήδη στον Άδη. Καλό. Πάρα πολύ καλό. Θα βρεις εποχή αυτός ο ειδίπουδας. Για ξεκίνα να δούμε. Είσαι τρελή, μωρή. Αφού είναι τυφλός το γελί του το θέλει. Ακούω, τυφλή δεν είμαι. Κουφή δεν είμαι. Αποφάσισε. Ποιο είναι το ελάττωμά σου. Αποφάσισε. Γελία κοντή. Λίγο χαζί. Βγάλε με το γελί να βλέπω. Πάρα πολύ καλό αυτό το πρώτο. Όχι με! Με στράβωσαν οι θεοί! Θα ποιο λόγο θα είχανε. Ή στραβός είναι ο Θεός, ή στραβά αρμενίζουμε. Μην πιάσει του παιδιού το πράγμα. Αυτό είναι ωραίο να το κρατήσει, να έχει αγκούρια πίσω. Βγήκα για λίγο το ρόλο, ξαναμπαίνω. Παρακαλώ, περάστε. Μαύρο κακό! Ξαναμπήκες. Πάνω στη σάρκα! Τι ευκολία που με να βγαίνεις. Πάνω στη μαύρη σάρκα! Πάνω στο μαύρο μου το μάτι! Αλή, αλή, αλή! Αλή η μαύρη μου ματιά! Γνωρίζει τώρα του βλεφάρου καταχνιά! Και εκεί στα ματοτσίνορα, κοπήκαν με τον κόσμο πια τα σύνορα. Να τα μαντήλια βγήκανε, κλαίνε. Τυφλώθηκα! Αχ, Παναγία μου. Γιατί με μάτια πια θα δω στον Άδη σαν κατέβω τον πατέρα. Τη μαύρη μάνα. Που και στους δυο κακό έχω κάνει τόσο άραχνος. Αυτό είναι πολύ θεματικό, ο άραχνος. Θα το κρατήσω. Ο άραχνος. Εγώ της Στίβας τυφλός. Κουφός. Όλα τα κακά τέλος πάντων τα έχεις. Κακοδαιμονισμένη. Ωρε ματιά κρυμμένη, μπρούμι το γκρεμνίστηκα. Σαβουρό πατσαβουριάστηκα. Μα εδώ, όχι αλλού, εδώ. Σκοτώστε με. Στον Άδη ξεφτυλίστε με, μηνύστε με. Βλέπει κάπου συγκεκριμένα η τυφλή. Έχω πείσει και εμένα τον ίδιο. Δεν θέλω εγώ το έλαιο. Στα μούτρα πολύ έλαιο. Φέρτε το ραφινέλαιο. Λούστε με πετρέλαιο. Σπίρτα του Άδη. Ανάφτε. Και τον τυφλό ειδίποδα. Στα 4. Και κάφτε. Και πέφτω στα 4 έτσι. Και πεθαίνω τυφλός και καμένος. Στα 4. Θα πεθάνεις στα 4. Καλό. Σε με τα καλά σου, μωρή. Τι θα κάνει το κοινό μετά την παράσταση αυτή, την υπέροχη ερμηνεία. Πολλοί θα πέσουν στα ναρκωτικά, για τους υπόλοιπους μιλώ. Θα σηκωθούν όρθιοι. Βεβαίως θα σηκωθούν όρθιοι, όχι μόνο αυτοί, και οι πέτρες. Θα πάρουν τις πέτρες, θα σε κυνηγάνε μέχρι τον Ισθμό Κορίνθου. Γιατί αυτός ο θυμός δεν είναι μέχρι Λιγουριό, μέχρι Ισθμό θα σε φτιάξουν. Θα σε κυνηγήσουν πολλά χιλιόμετρα κοντή. Ποτέ δεν με πίστεψες. Ποτέ δεν πίστεψες.
Επέστρεψε στο ταλέντο μου. Συνέχεια με πνίγεις, με υποτιμάς. Γιατί δεν πας αγάπη πρώτα στην Τατιάνα να παίξεις στις ερωτικές ιστορίες, κάτι ταπεινό. Θα πάω, με πήραν. Τίμη, θα παίξω ένα φορτηγατζί το Βαγγέλη. Θα σε δούμε να οδηγείς τριαξονικό. Με αυτή τη φωνή, μωρή, θα οδηγείς, θα παίξεις φορτηγατζί. Με αυτή τη φωνή μόνο κόρνα μπορεί να κάνεις. Ξεκίνα ρε μαλάκα, μην κατέβω και σου χώσω μια στη μουρή. Αυτό σώτρικα. Να αλλάξω μάρκα φορτηγού, κακό. Και κάποια στιγμή τρακάρω, Τίμη, με ένα φορτηγό. Είναι ανταλλακτικά από το Πουέρτο Ρίκο. Και για λέγε. Και κατεβαίνω κάτω. Και συναντάω τον Πάπη. Και ξεκινάει ο έρωτας. Είναι παντρεμένος ο φορτηγάτης. Ναι, τώρα μας φόβησες. Ούτε ο πρώτος παντρεμένος, ούτε ο δεύτερος. Αυτός έχει 6 παιδιά. Με καλεί σπίτι του και με ερωτεύεται η γυναίκα του και ο μεγάλος του ο γιος. Να το δίλημμα. Καλό. Ποιο δίλημμα. Υποτίθεται ότι ο Μπάπης μου έσωσε τη ζωή. Είναι σωστό να πάω με τη γυναίκα του, όχι. 1000 φορές να πάω με το γιο του. Αχ, να το ποντίκι πάει. Το ποντίκι, το βλέπω. Έχει ποντική εδώ μέσα. Είσαι τρελή μου, μην κάνεις έτσι εσύ. Εγώ φοβάμαι τα ποντίκια. Εσύ κατσαρίδες, τα έχουμε μοιράσει αυτά. Τώρα τελευταία τιμή έχουν αρχίσει να με φοβίζουν και τα ποντίκια. Αχ, τι ώρα πάει. Δεν ξέρω, Δεν τι έχει ώρα έρθει ακόμα. Ποιος να έρθει. Ο Νόντας. Ποιος είναι ο Νόντας? Ο Νόντας, δεν σου είπα ότι με πήρε μια φίλη μου από το γυμνάσιο, από την Πάτρα να μου στείλει τον αδελφό της να δουλέψει εδώ για κανένα 2 μήνες που μας έχει φύγει το παιδί. Ποιο μας έχει φύγει που τον έδειξες και τι δεν σου κάτσε. Και θέλει να τον βοηθήσουμε, γιατί είναι λέει ωραίο παιδί. Εγώ δεν τον έχω δει, αλλά δεν έχει τρόπους και δεν μπορεί να κάνει μια σχέση με γυναίκα. Εμείς θα τον βοηθήσουμε. Ταλέντο μας αυτό. Εν τω μεταξύ, ξέρεις, έχω πάρει τους δικούς μου εκεί στο κανάλι να τον χώσουν εκεί σε καμιά πρωινή εκπομπή. Ναι. Ναι, έτσι να κάθεται ωραίο και αμέριμνο να παίρνει κανένα φράγκο. Γεια. Ο Νόντας. Πού είναι η καρέκλα. Αχ. Θα καταλάβω μόνοι μου πώς. Κάτσε Νόντα. Νόντα, κάτσε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κάτσε Νόντα μου εδώ. Πάρουμε τα γκούρια λίγο. Τα γκούρια είναι δεν για σένα αυτά. Ωραία. Πώς θα πας Νόντα. Βολεύτηκες. Τα ελληνικά βλέπω τα κατέχει. Στα δάχτυλα. Έχεις έρθει Αθήνα Νόντα ποτέ. Μια φορά με κτέλ. Με τις γυναίκες μου, είπε η Λίνα, η αδελφή σου, πώς θα πας με τις γυναίκες. Μήπως μπορεί να τον αλύσει λίγο αυτό το μου, να σε βοηθήσουμε. Θέλει να πει ο Τίμης, πώς ρίχνεις μια γυναίκα. Εσύ πώς τις ρίχνεις. Ναι, τη σπρώχνει. Άσε μας εμάς. Εμείς σε αυτό το τομέα είμαστε εξπέρ. Την ξέρω τόσο καλά την ψυχολογία της γυναίκας όσο δεν φαντάζεσαι. Εσύ πες μας. Κοίτα, εγώ την κοιτάω, με κοιτάει. Την ξανακοιτάω, με ξανακοιτάει. Μετά δεν την κοιτάω, μένει θα με κοιτάξει αυτή. Μετά με κερνάει ένα ποτό, μετά με κερνάει 2 ποτά. Μετά 3, 4, στο 5ο ποτό τη βουτάω, τη σηκώνω πάνω και πηγαίνω. Πηγαίνω στα παρκάκια. Χαλάρωσε. Θα το φτιάξουμε. Η έντρεση της στιγμής. Φαρεγγίτιδα του κόλλου, το λέμε. Κώστα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει. Εκεί που την Ότι αρπάς. τη βουτάω και την πάω στα πλακάκια, στο πατάρι, στο πεζοδρόμιο, παντού. Όπου βρω. Μετά, Τι μετά. Μετά το άλλο βράδυ πάλι. Με την ίδια. Κοίτα, είναι λίγο δύσκολο τώρα γιατί την άλλη νύχτα σε άλλο μπαρ, σε άλλη καρέκλα να κάθεται η ίδια κοπέλα. Δεν έχεις κάνει ποτέ σου σχέση. Τι είναι σχέση. Σχέση είναι να πνίγεσαι κι όμως να μένεις εκεί με τον άνθρωπό σου, να σε υποτιμάει, να έχεις τελειώσει τον αμάραντο και να μην σου το αναγνωρίζει. Τέλος πάντων, άλλος ρώτησε. Μετά το πείρημα, παιδί μου, λέτε καμιά λέξη με την κοπέλα. Λέω. Ποια.
Νόντας. Α, μπράβο. Συστήνομαι. Συστήνεσαι, γιατί δεν μιλάς. Τι να της πω. Η γυναίκα θέλει λόγια. Λοιπόν, κάνω τη γυναίκα εγώ. Ναι, τυχαία. Έχουμε τελειώσει το σεξ και σε ρωτάω. Τι νιώθεις για μένα? Τίποτα. Είσαι με τα καλά σου, παιδί μου. Την έχεις πηδήξει την κοπέλα στα 3, στα 4, στα 14. Και σε ρωτάει τι νιώθεις και λες τίποτα. Ωραία, πες μου εσύ τι να πω. Θα πεις, νιώθω κάτι ακαθόριστο. Είναι πολύ νωρίς ακόμα να μιλήσω, αλλά νιώθω ότι μου ανεβαίνει ένα κόμπο στο λαιμό που με σφίγγει γλυκά σαν μαξιλάρι το απόβραδο. Όλες αυτές οι μαλακίες εγώ θα τις πω. Καλά σου είναι, παιδί. Σαν μαξιλάρι στο απόβραδο, σαν πνιγμό στο ζάπιο και σαν ταβέρνα του Κιστράτη. Όχι, κάτι πιο σύντομο. Σύντομο. Αν θες να λες λίγα λόγια, θα πρέπει να την απασχολείς. Ή το χέρι να της τρίβεις, ή να της χαϊδεύεις τα μαλλιά. Πρέπει κάτι να κάνεις. Αν σταματήσεις να τη χαϊδεύεις τη γυναίκα, πρέπει να της μιλάς. Τη χαϊδεύεις ή μιλάς. Πιάσ' το χέρι μου, πιάσ' το χέρι μου. Πιάσ' το χέρι μου. Τρίψ' το και πες μερικά λόγια από αυτά που σου είπα ότι θυμάσαι. Θυμάμαι. Νιώθω Ναι. κάτι που είναι κάπου στο λαιμό. Είναι κόμπος. Και βασικά μου σηκώνεται πάνω. Όχι! Όχι αμέσως, παιδί μου, σηκώνεται. Γιατί, αν του σηκώνεται αμέσως, γιατί να μην το πει. Εγώ θα διδάξω ή εσύ. Το βασικό είναι η γυναίκα να βάζει λίγο σάλτσα. Μίλησε για το φεγγάρι, για τη θάλασσα. Πες. Να η θάλασσα. Να το φεγγάρι. Όχι, παιδί μου, δεν είσαι ξεναγός. Να το φεγγάρι, να η θάλασσα, να το περίπτερο, να η μάνα μου. Κοίτα τι ωραία που είναι η θάλασσα. Λες και είναι εδώ για μας. Λες πως χτυπάει το φως του φεγγαριού στο λαξεμένο βράχο. Πάρ' το αυτό, κάνε το δικό σου, βάλτε λόγια μέσα, κάνε το ποίηση. Το έχω. Κοίτα το φεγγάρι. Κοίτα το φεγγάρι πως ξύνεται στο βράχο. Και η θάλασσα πολύ νερό. Έχει καταμουσκέψει την άμμο. Μη κάθεσαι εκεί. Πρόσεχε. Μη σου πει κανένα καβούρι στον κόλλο. Δεν μπορώ, να το πιάσω, πιάσω, δεν πιάσω. Νόντα μου, ό,τι και να λες στο τέλος, θα λες ή καλό ή κακό. Και έτσι δεν σώνεσαι. Δηλαδή, η θάλασσα ξύνεται στο βράχο, καλό. Πρέπει να το τραβάω έτσι, καλό. Αν θες να δουλέψεις τηλεόραση, πρέπει να αποκτήσεις την ομιλία των παρουσιαστών. Όλα μακρόσυρτα. Έλα. Βρε. Όχι. Άκου τώρα. Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Αυτό φεύγει μακριά. Ναι. Σου έχω ετοιμάσει κι εγώ ένα κείμενο. Ναι. Έχω πει στο Σωτήρι να σου φέρει ρούχα. Είναι συνεργάτης μας ο Σωτήρης, είμαστε το Fab 3. Μας λείπουν 2 αδερφές ακόμα να γίνουμε 5. Ναι. Εγώ είμαι στο Μαλί, ο φίλος του αδερφής σου είναι στο μπλα μπλα και ο Σωτήρης, να τους καλή ώρα, έλα βρε Σωτήρη. Αυτής ολόκληρος, δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ αυτή την πόλη. Απεργίες συνέχεια. Και αυτό το πάμε, μια μέρα πάει στη δουλειά και 5 πάει στο Σύνταγμα. Ήθελα να ξέρα. Στο Σύνταγμα δουλεύουν. Αχ! Τι κάνεις εδώ εσύ Τασούλη? Πώς από τα μέρη μας? Ποιο λες, Τασούλη? Καλή το Τασούλη. Το παιδί το λένε Νόντα. Ποιον? Το Νόντα. Σιγά να μην το λένε Νόντα. Τασούλη πες. Νόντας. Νόντας. Μου ρίξανε βαφτίστηκες. Σωτήρη! Σωτήρη, τι έχεις πάθει? Το παιδί είναι αδελφός μιας φίλης μου από την Πάτρα. Το ξέρω καλέ, δεν το ξέρω. Εσύ δεν μου λες εμένα, δεν με ξέρεις. Όχι. Όχι. Τότε τι να πω. Φοβερή ομοιότης. Μα καταρχήν βρε παιδί μου, αυτό το παιδί είναι του άλλου στρατοπέδου. Είναι straight, δεν είναι. Καλά. Ας κάνω τη μνήμη Πέτρε και ας κάνω και τη δουλειά μου. Έλα λοιπόν να σε ντύσουμε. Ντύσου να δούμε ρε παιδιά μου. Αυτό είναι βασικό. Βάλε μουσικές, πού τα μουσικές. Έλα εδώ. Βάλε μουσικές. Κράτα λίγο αυτό εδώ. Πώς. Δυνατά μουσικές, δυνατά. Για βάλε λίγο αυτό εδώ. Παπαπα. Νόντα. Ο Νόντας.
Αλλά κάνε πιο εκεί να βλέπουμε κι εμείς νόντα. Μα μόνο αυτός βλέπει νόντα. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι φανταστικό κομμάτι. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Είναι Δεν μπορεί να το συγκλονιστικό. φορέσει, παιδάκι μου. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό για πού είναι? Αυτό εδώ Ναι. είναι για το πρωί. Ναι. Πολύ πρωί. Για το λεωφορείο, το μετρό, το τρόλεϊ, για ό,τι τσουλάει και το παίρνουν όλοι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή, θα φορέσω αυτό και θα πάω κάτω στη στάση στο λεωφορείο το πρωί. Αγάπη μου, άνοιξε λίγο το μυαλό σου. Είναι όλοι μες στη μαύρη στεναχώρια. Και ξαφνικά βλέπουν μπροστά τους ένα ωραίο αγόρι να σκάει έτσι. Δεν θα γυρίσουν να το δουν, δεν θα το προσέξουν. Οι Ιαπωνέζοι δεν θα σε πάρουν φωτογραφίες. Μάνι, την έκανε στην καριέρα στην Ιαπωνία. Ωραία. Δηλαδή, για να καταλάβω, εγώ θα ντυθώ χαρά. Χαρά. Νότα μου. Ο Σωτήρης την ξέρει τη δουλειά, εμπιστεύσου τον. Για πήγε, βάλε. Έλα εδώ. Βάλε Για μπισκέτ. αυτό. Βάλε μπισκέτ. Νόντα. Βάλε. Θέλω να το δεις να φτιάξει, θα γίνει τέλειος. Αυτό θα πιάσει δουλειά σε πάνω, δεν το συζητώ. Και μακριά τα χέρια από εκεί. Κοίτα τώρα τι θα έρθει. Αυτό είναι πιο ωραίο. Μην το συζητάμε, τέλειο. Πουλάκι μου. Ωχ, τι έγινε. Ναι. Με αυτό που θα πάω. Με αυτό που θα πας, αυτό είναι ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί για να πας να πληρώσεις τη δίαιτο λογαριασμό. Φοριέται πάρα πολύ στην ουρά. Ξεχωρίζεις, κατάλαβες. Δηλαδή, πώς να σου πω, όλα τα κανάλια θα πέσουν πάνω σου για συνέντευξη. Όλα. Όλα. Ωραία, δηλαδή μπορεί με αυτό να κάτσω και στην ουρά στο Ίκα. Τι! Τρελάθηκες. Για το Ίκα έχω παιδιά κάτι. Τέλειο. Τέλειο. Καλύτερο. Τέλειο. Είναι φοβερό. Κοιτάξτε του Ίκα. Τέλειο. Και για τέβε είναι αυτό. Έχει για τέβε. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Για Ίκα, για Πάρε τέβε. να έχεις για όλα τα ταμεία. Τέλεια. Πες τον. Αυτό είναι για το γάδιπλε. Με συγχωρείς, αλλά αν βάλει αυτά στην ουρά, στο πάνελ, στην τηλεόραση, τι θα βάλει. Στο πάνελ θα γίνει ένας μικρός θεός, φορώντας αυτό. Συγγνώμη τώρα. Αριστούργημα. Με αυτό θα βγω στην τηλεόραση, θα με δει η μάνα μου και ο πατέρας μου. Παιδί μου, θα σε δει ο κόσμος. Τηλεόραση, πρέπει να ξεχωρίσεις, αυτό είναι το θέμα. Ξεκόλα το μυαλουδάκι σου. Κάνει άλλο ζάπινγκ. Πρέπει για κάποιο λόγο να κρατήσει το βλέμμα του, να κάνει focus, να σας στήσει. Νότα, εμπιστεύσου μας. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσες γυναίκες θα πέσουν πάνω σου. Αχ, παιδιά, έχω την τεχνική για τις γυναίκες. Την είδα σήμερα το μεσημέρι στη Μενεγάκη. Τα κορίτσια, λέει, εμπιστεύονται τον άντρα που έχει κίνηση. Ναι, που χορεύει. Τον Τότε άντρα που χορεύει. Εσύ χορεύεις. Όχι, δεν το έχω. Δεν το έχεις. Τότε κοίτα. Λοιπόν, αρχικά πρέπει να κουνήσεις πολύ το λαιμό. Ναι. Το λαιμό, κούνα το λαιμό. Μπράβο, μην ξεχνάς τα πόδια. Τα γόνατα πολύ σημαντικό πάνω κάτω. Ναι. Και τα χέρια. Αλλά Αλλά? ευχή και κατάρα σου δίνω. Τι να κάνω? Ευχή και κατάρα. Μην κάνεις ποτέ την ίδια κίνηση. Πάντα διαφορετικές. Ποτέ? Τα κορίτσια θέλουν ποικιλία. Ναι. Πάμε λοιπόν. Και έτσι τα χεράκια και έτσι τα Έτσι. χεράκια. Κάτι κι εσείς, δείξτε Ναι, το ναι, όλοι. ναι. Κάνε δείξε κι εσύ. Πώς κουνιέσαι. Κουνιέμαι εγώ. Έτσι. Λοιπόν, κάνε τώρα ό,τι είδες. Μισό Ναι. λεπτό. Να κάνει και κάτι μόνο. Ναι. Κάνω έτσι. Καλό το πάω. Τέλειος. Πώς είμαι. Τέλειος. Υπέροχος. Ωραία. Και τα Πάρε πόδια τώρα μου. και το κείμενο. Διάβασε και το κείμενο. Ναι, τι και είδες. κουνήσου έτσι και Ναι. πες το κείμενο. Ναι. Λοιπόν, και μετά από αυτή την ενδιαφέρον έρευνα πάμε στα παρασκήνια της Άντζελας, όπου η δημοφιλής τραγουδίστρια θα αποκαλύψει μόνο σε εμάς ποιον άντρα ετοιμαζόταν να παντρευτεί και τον έπιασε 3 μήνες πριν με άλλον άντρα. Φοβερό, καυτό ρεπορτάζ, ανατριχιαστικές λεπτομέρειες. Κακό. Τέλειο. Μα τι φοβερό πράγμα είναι αυτό. Τι φοβερό. Μίλη, και εγώ σου λέω. Τι δεν ακούω. Και εγώ σου λέω ότι αυτός είναι ο Τασούλης που τα έχει με το δικό σου και έχει έρθει εδώ μέσα για να σου φάνε το κομμωτήριο. Τι μου λες. Τι να κάνω, πώς το κατάλαβα να ζητήσω ταυτότητα, αφού πενώντας δεν μου πετάσως. Αν υπήρχε εδώ ένα ποντίκι, θα καταλάβαινες αμέσως ότι είναι ο Τασούλης. Που μόλις δει ποντίκι βγαίνει αδελφή από μέσα του. Για ξαναπες το παιδί με αυτό το κείμενο που το λες τόσο ωραία. Ναι, το έχω τώρα. Και μετά από αυτή την ενδιαφέρον έρευνα. Ποντίκι! Προδότρα! Πήγες να μου βάζεις το κομμωτήριο με το τεκνό! Μη. Γελία! Το κομμωτήριο αυτό είναι σαν το Πασόκ, είναι δικό μου. Ο Γιώργος είμαι εδώ. Κατάλαβες? Βενιζέλο, πάρ' το λεβέρδο και φύγε.
Μη του κάνεις κακό. Κομμένα πια τα δανεικά. Αν θες να ζήσεις είσαι εκεί και μακριά. Κοίτα να αγαπήσεις ό,τι έχεις πια. Μόνο η καρδιά μετράει πραγματικά. Μόνο η καρδιά. Με κούρασαν τα κερατιά. Ο Νόντας θα μου κάνει τώρα τα μαλλιά. Ό,τι είχες να μου δώσεις το έχεις πια. Μόνο τα τεκνά μετρούν πραγματικά. Μόνο τα τεκνά. Κομμένα πια τα σταθερά. Θα ζήσουμε οι δυο μας πια με δυο τεκνά. Θα σ' αγαπήσω όλη την καρδιά. Μόνο η καρδιά μετράει πραγματικά. Μόνο η καρδιά. Μόνο η καρδιά μετράει πραγματικά. Κομμένα πια τα δανεικά. Να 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 να. Να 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 να. Σωτήρης Κολυβάτσης λέει Καλυβάτσης. Να. Και εδώ χωρίζω απόψε την κοντή. Βασίλης Καραλαβόπουλος. 11 χρόνια από τη μέρα που βρεθήκαμε και όλοι μαζί σεμνά τον ωραίο Γιάννης Τσιμιτσέλης και καλό ηθοποιό. Μαζί κομμένα πια τα δανεικά. Πίσω μόλι την καρδιά. Μόνο η καρδιά μετράει πραγματικά. Μόνο η καρδιά.